ήρθατε στην πρώτη μας απονομή πιστοποιητικών ελληνομάθειας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε εδώ, είμαστε πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε τα παιδιά μας, βλέπουμε τους ενήλικες μας να επιτυγχάνουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά που με αυτόν τον καιρό Σαββατιάτικα δεν με μισείτε πολύ, ελπίζω. Σας φέραμε εδώ και τους γονείς φυσικά που σας ταλαιπωρήσαμε να έρθετε στο City, τους συγγενείς, όλους όσους είστε μαζί. Λοιπόν, θέλω να καλέσω καταρχήν τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας στη Μελβούρνη, τον κύριο Κακαβελάκη, να μας πει 2 λόγια, υποσχέθηκε. 2. Μόνο. Το πιστοποιητικό της ελληνομάθειας είναι απλώς μια αφορμή και μια αφετηρία, έτσι. Είναι μια αφορμή για όσους είναι ελληνικής καταγωγής κυρίως να έρθουν σε επαφή με τη ρίζα τους, με τον εαυτό τους, με τον κόσμο των γονέων, των παππούδων και των προγόνων και των παιδιών. Η σύγχρονη Ελλάδα, αν θέλετε, έχει διακριθεί σε 2 τομείς, έτσι, έχει διακριθεί στην ποίηση και στο θέατρο. Και τα 2 βασίζονται στο λόγο. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία και μια αφορμή να ξεκινήσετε ένα ταξίδι πάνω στην ελληνική γλώσσα και σε όλα αυτά που σημαίνει ο ελληνισμός. Συγχαίρω την κοινότητα και σας ευχαριστώ όλους. Αγαπημένα παιδιά, οι ενήλικες που έχετε δώσει, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ με όλους μαζί, αγαπητοί γονείς. Είναι μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά που είμαι εδώ μαζί σας να γιορτάσουμε σε αυτή την όμορφη στιγμή αυτή την προσπάθεια για την οποία κάνατε και πολεμήσατε και διαβάσατε για να πάρετε αυτό το πτυχίο. Μεγάλη επιτυχία, συγχαρητήρια και πάλι. Εύχομαι να συνεχίσετε τον αγώνα αυτό, την προσπάθεια αυτή και να μείνετε του χρόνου εδώ να σας δώσουμε πάλι τα πτυχία σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήρθα με ένα καπέλο και αυτό είναι λίγο συμβολικό. Εγώ εξηγώ αυτό το καπέλο για 2 λόγους. Πρώτον, ήταν πάρα πολύ σημαντικό να είμαι εδώ μαζί σας, διότι η κοινότητά μας είναι το μοναδικό εξεταστικό κέντρο για την πολιτεία της Βικτόριας πρώτα και ήθελα να το αναγνωρίσω αυτό σαν πρόεδρος. Αλλά δεύτερον, επειδή υπάρχει μια τεράστια προσπάθεια από των ατόμων σήμερα για να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο και να αναγνωριστούν και έπρεπε να είμαι και εγώ τριβή για τον πολιτισμό μας είναι μέσω τη γλώσσα. Πριν περίπου 8 χρόνια ήμουνα στη Βουλή των Ελλήνων και ήμουνα μεταξύ μαθητές από διάφορα Ivy League πανεπιστήμια της Ηνωμένης Πολιτείας. Μας δόθηκε ευκαιρία να πούμε 2-3 λόγια στο τι ήταν σημαντικό για μας σαν παιδιά της διασποράς και τι πιστεύουμε ήταν το μέλλον για όλους μας. Εγώ μίλησα στα ελληνικά, τα σπασμένα ελληνικά μου, αλλά έκανα μια προσπάθεια. Τα παιδιά από τις Ηνωμένες Πολιτείες όλοι μίλησαν στα αγγλικά. Και τι είπαν, αυτό είναι το πιο σημαντικό, τι είπαν. Περισσότεροι από αυτοί είπαν ότι αισθάνονται ξένοι στην Ελλάδα, παρόλο που η καταγωγή τους είναι ελληνική, η ρίζα τους είναι ελληνική, αισθανόνταν ξένοι επειδή δεν μπορούσαν να μιλήσουν ανοιχτά την ελληνική γλώσσα. Νιώθουμε ιδιαίτερα χαρά και υπερηφάνεια καθώς απονέμουμε το πιστοποιητικό και τα πιστοποιητικά ελληνομάθεια στους πρώτους επιτυχώντες μας. Συγχαρητήρια. The fact that you're here today shows that you're leaders of the pack. You differentiate yourselves from the rest of society simply because you're here because you're bilinguals. And academic literature and research has shown the advantages of bilingualism. Bilingual people are wired differently. They're better when it comes to cultural engagement. And although we live in a multicultural society, we are going through, let's say, a monolingual sort of pathway with a lot of languages being sort of threatened at university level and so forth. But don't give up the fight. It's a good fight. It's a worthwhile cause, being bilingual and multilingual. It brings you closer to your roots. It gives you more tools to interact with different cultures as well. And also a big thank you to
all the teachers, educators involved, and parents, students, and visitors. Congratulations once again, and hope to see you here next year as well. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Πρέπει και εγώ να αναφέρω ότι βλέπω τα περήφανα πρόσωπα των δασκάλων, των επιτυχόντων εδώ. Ξέχασα να το αναφέρω πριν, αλλά βλέποντας το πρόσωπο της Ελένης της Δημητρίου, βλέποντας το πρόσωπο της Ανθής, βλέποντας το πρόσωπο της κυρίας Νατάσας της Πανού, της κυρίας Δήμητρας της Μανιάτη, της κυρίας Σοφίας της Αγγελιδάκη, δεν ξέρω, συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιον, αλλά πρέπει να δείτε τα πρόσωπά τους. Είναι σαν περήφανες μαμάδες όλων αυτών των παιδιών. Και είμαστε όλοι περήφανοι για εσάς. Slipping through my fingers all the time, I try to capture every minute. The fear